Πρώτα να χαιρετήσω τους φίλους μου και τις φίλες μου και μετά θα ετοιμάσω ένα ωραίο μεζεδάκι. Είναι φασολάκι με αυγά. Μοιάζει με τα γρέλια. Ο δοκιμαστής μου. Εξαιρετικό μεζεδάκι, δεν μπορείς να του πεις όχι, κανένας δεν του λέει όχι. Σιγεία φίλοι και φίλες. Πραγματικά υπέροχο. Ωραίο μεζεδάκι και εύκολο. Άμα το κάνουν όπως τους λέω. Και με μια ελγίτσα. Και το φασολάκι μας. Το φασολάκι της Ελίζας με τα αυγά. Με τα αυγά. Μουλά ωραία. Πρώτη φορά δοκίμασα, αλλά είναι απίστευτο. Είναι όπως το αγρέλι. Είναι όπως το αγρέλι ρέμια. Μπράβο Λίζα. Αυτό καλά. Μου έβαλε και μπόλικα αυγά. Μπράβο, είναι ωραίο. Έγιναν πολλά οι κοπήλες μας, αλλά Πολλά ωραία. Νόστιμο. είναι ωραία του τα μεζεδάκια ανοιχτά. Το ωραίο πράγμα. Ακριβώς. Πρώτα απ' όλα φίλες μου, πρέπει να πάρουμε φασολάκια πολύ φρέσκα. Βλέπεις, τόσο τρυφερό να είναι. Το περνώ από εδώ, το κόβω, από εδώ, αλλά να είναι λεπτό και τρυφερό. Βλέπεις το τούτο Μιχαλή, πόσο τρυφερό είναι. Ναι. Δεν εσχημάτισε Μάλιστα. μεγάλο φασόλι μέσα. Μα δεν χρειάζεται το πράγμα. Ούτε- Λίγο στην άκρη μόνο. Ακριβώς. Άρα για αυτόν το φαγητό θέλουμε πολύ μικρό φρέσκο φασολάκι. Ναι, εγώ έτσι χρησιμοποιώ τούτο το φρέσκο το φασολάκι, το πολύ λεπτό. Διότι άμα αρχίσει και κάνει μέσα Τα φασόλια. τα φασόλια, δεν θα γίνει τόσο ωραίο. Ωραία, άρα Πρέπει. τα υλικά μας είναι Τα υλικά μας είναι 300 γραμμάρια φασολάκια, λεπτά, ολόφρεσκα. Επίσης θέλουμε 4 με 5 αυγά. Τούτα όσα θέλουμε βάζουμε, το αλατάκι μας. και λίγο λάδι. Έχω βάλει για τα 300 γραμμάρια, έχω βάλει 5 κουταλιές 50 ml ελαιόλαδο. Ελαιόλαδο. Βέβαια. Τα φαγητά μου πάντα φίλες μου τα κάνουμε ελαιόλαδο. Δεν τι ωραία που κόβεται. Τσακρά όπως λέμε. Και να μην το καθαρίσω. Δεν έχει Ναι, την δεν κλωστή χρειάζεται, είναι εδώ. ναι. Έτω. Βλέπεις. Μάλιστα. Και να μην το καθαρίσω. Εγώ είναι έτσι φασολάκι. Έτω. Βλέπεις το. Είναι. Τα κόβουμε. Θα διαλέξουμε όμως για να τηγανίσουμε τα πιο φρέσκα. Μάλιστα. Και τα πιο μικρά. Τα πιο μικρά. Τα άλλα που θα δούμε ότι θα τα αφήσουμε για να κάνουμε το γιαχνί φασολάκι. Έχω συνταγή Ή το βραστό. ή το βραστό. Έχω και βραστό, μπορείτε να το δείτε, βραστό φασολάκι, όπως και γιαχνί φασολάκι με ντομάτα στο φούρνο. Τώρα είναι μια άλλη συνταγή, είναι ένα μεζεδάκι, είναι εξαιρετικό και εύκολο. Ωραία, άρα θα τα κόψεις όλα. Έχεις ανάψει τη φωτιά, όχι. Όχι, κάτι άλλο φίλες μου, δεν ζεσταίνω το λάδι μου, μπαίνουν κατευθείαν λάδι μαζί με τα φασολάκια και θα τα λατίσω κιόλας. Τα πιο μεγάλα αφαίρεσαι στην πλαϊνή νίνα. Έτσι. Ναι, εκείνο αν είχε κάποιο. το. Ναι. Να, Ωραία. τόσο τρυφερά. Και μπαίνουν μέσα στο κρύο ελαιόλαδο. Δεν έχω ανάψει ακόμα τη φωτιά μου. Θα ανακατέψω Άρα τα ανακατεύεις να πάρουμε έτσι. το λαδάκι τους. Έβαλω πάρα πολύ λάδι. Δεν χρειάζεται. Θα τα αλατίσω. Α, θέλουμε και πιπέρι ύστερα. Θα βάλεις και λίγο Όχι πιπεράκι. τώρα, στο τέλος. Άρα μες στα υλικά μας είναι και λίγο Και πιπέρι. λίγο πιπεράκι. Να δώσω το πιπεράκι. Το αλάτι πάει μαζί με το πιπέρι. Ναι. Άντε φίλες μου. Τώρα ανάβω σε μέτρια φωτιά στο 4. Δεν θέλει να τα αρπάξει. Πρέπει να μείνουν ωραία πράσινα. Και σκεπάζεις. Και το σκεπασμένο, κιόλας. Με τον ατμό του. ναι, και σκεπασμένο και σταδιακά φίλες μου θα το παίρνω 3, 2, 1. Θα το θα χαμηλώνω. χαμηλώνεις. Ναι, Και θέλουμε τηγάνι που κλείνει καλά. ακριβώς. Με μια απλή τρυπούλα μόνο για να φεύγει ο περισσός ατμός. Ακριβώς. Αυτό είναι. Και θα τα παρακολουθούμε. Περιμένουμε τώρα. Μιχαλή, Ναι. ατμός του που το μέτριο το πήρα στο 2. Δηλαδή από το 4 το πήρες στο 2. Χαμήλωσα κι άλλο τη φωτιά. Το μάξιμο είναι το 6. Το στην 6. αιστεία. Ναι, εγώ άρχισα από το 4. Και τώρα είμαστε στο 2. Στο 2 και σταδιακά θα το πάω και στο 1. Τα αυγά πότε θα τα βάλουμε? Ένα ψηφού και μετά. Όταν μαλακώσουν δηλαδή. Ναι. Να μαλακώσει, να τρώγεται, να πιάσουμε ένα και να δούμε ότι τρώγεται και θα βάλουμε τα βουλάκια μέσα και όταν τελειώσει θα βάλουμε και το πιπεράκι. Ωραία. Ναι. Με το νερό του Μιχάλη που ψήνει, δεν ξέρεις που μπορεί να δεις τον άτομο.
στείνονται με 5 κουταλιές ελαιόλαδο μόνο και τον ατμό τους. Θα Από δοκιμάσουμε. την υγρασία που έχουν, από το νερό που έχουν τα φασολάκια. Ακριβώς, θα δοκιμάσουμε νέο. Αλάβασε. Θέλει ακόμα λίγο. Ωραία. Έχεις χαμηλώσει τη θερμοκρασία, να πω ότι μου είπες, στο 1. Στο ένα. Συνεχίζουμε με Τώρα από τα την πιο δοκι- χαμηλή θερμοκρασία. Θέλω λίγο ανώτατα. Ναι, θέλουμε ακόμα λίγο Θέλουμε λίγο ανατάκι. ανατάκι. Σε φάση τούτα να τα δείτε. Ωραία, έβαλες ακόμα λίγο ανώτατα. Είναι έτοιμο Πιπέρι πότε εδώ. θα βάλεις? Μετά από να βάλω τα αυγά. Στο ένα. Στο πιο χαμηλό. Τραβήσαν και το λάδι τους, δε. Είναι ώρα τώρα όμως. Α, είναι ωραία. Είναι ώρα. Ναι, είναι ωραία να δει και με τα λάθια μέσα. Είναι η ώρα τους τώρα. Συνούνται με το ατμό. Ωραία. Τώρα να δω αν είναι έτοιμο. Έτοιμα. Έτοιμα να βάλουμε τα Θέλει να αυγά? το κοιμάσεις εσύ κανένα. Όχι, εντάξει. Κάνεις. Φίλες και φίλοι μου, σπάζουμε τα γουλάκια έναν ένα. Εδώ έχουν τις κότες μας του κόκκινα. Ναι. Αγόρασα και του εμπορίου, μα με ικανοποίησα. Δεν τα χτυπώ να τα κάνω όλα μαζί. Ρίχνω έναν ένα και το ανοίγω. Ωραία. Και το άλλο. Να δυναμώσω τη φωτιά. Αυτό είναι του εμπορίου, φίλοι και φίλες. Άσπρο. Αυτό είναι δικό μας που σπάζει τώρα. Αυτό είναι το δικό μας, το άλλο χρώμα. Είχαμε τέτοια δικά μας και έβαλε και έναν του εμπορίου, η Λίζα. Τα δικά μας είναι ολοκόκκινα. Μα αφού είναι τροχπόρτα. Ελευθέρας δόσκης. Να δυναμώσω τώρα τη φωτιά για να μου πήξουν τα αυγά μου. Μα τι ωραία πράσινα. Δέστε, Μιχάλη, να πάω ένα λεπτό. Θα δυναμώσω τη φλόγα εγώ. Να μου πει. Στο 2 πόσο να το Θα πάω? βάλω αυτό στο 4. 3, 4. 4. Να κλείνω σέρκα μου που κρατούσα τα αυγά. Και θα τελειώσουμε τώρα. Ναι, ναι, μπορώ να το πάρω και στο 5. Για λίγο και θα μιλώνεις το. Όχι, να τελειώσω, τελειώνω. Τι ωραία. Είναι μείναν ολοπράσινα. Είναι ένα ωραίο μεζεδάκι, φίλες μου. Κάντε το. Έχει τώρα πολλά λαχανικά. Συμπληρωματικό στο τραπέζι σας. Βέβαια, ναι. Εγώ πιστεύεις ότι τούτα προτιμώ τα καλύτερα από το κυρίως φαγητό. Σαλάτες και τούτα. Οι ντομάτες με τα αυγά πάλι. Ναι. Η στραπατσάδα. Άλλη ωραία γεύση. Άλλο ωραίο ναζεδάκι. Ήταν ένα φαγητό που μας το έκανε τακτικά η μαμά μου. Περάκι, βάλουμε. Α, σβήνω τα φίλες μου. Α, Είναι σβήνεις έτοιμα. τη φλόγα και μετά το Ναι. πιπέρι. Και να μπει και το πιπέρι μου. Ωραία, άρα δηλαδή μόλις στείλουμε λοιπόν, τελειώσαμε. Λίγο Το πιπεράκι. πιπεράκι. Καλή μας όρεξη. Ένα ανακάτεμα. Δεν μπορώ να μιλήσω εγώ. Πες τα εσύ Λίζα. Ο Μιχάλης δεν μπορεί να μιλήσει. Είναι ένα ξεχωριστό μεζεδάκι. Κάντε το και περιμένω τα σχόλια σας. Να είστε καλά, φίλες μου, μέχρι την επόμενη συνταγή. Γεια, με υγεία σε όλους. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθάτε. Και like στο βίντεο. Και like στο βίντεο. Γεια. Στα φύτα η σουρτανίνα, Μιχάλη. Έτοιμη και η σταφίδα. Δεν την εβούτεξα σε τίποτε. Κατευθείαν. Κατευθείαν τα κοτσάνια εμπληθήκαν και μπήκαν στον ήλιο. Και έχει γίνει μια χαρά. Ναι, αργεί παραπάνω, διότι Ναι. έθαν μπει σόδα, αλλά... Τι ωραία. Και μαλακή, δε τι ωραία μαλακή έμεινε. Πολλά μαλακή. Όπως μας είπε η φίλη από την Αθιένου, Ναι. ή ξέχασε το όνομα τώρα, να μας το θυμίσει. Και να ξαναπληθεί, να στραγγιστεί και να μπει σε βάζα μαζί με δάφνη ή μπορούμε σε σακουλάκια στο ψυγείο. Ωραία. Κρεατοκόλοκα, κολοκύθια, έτοιμα για διανομή. Άι ρε, φροντίδαν ο πατέρας ρε. Εξελιχθήκαν και οι γάτοι. Δε πόσο τον καθαρίσει. Έχουν εξελιχθεί και οι γάτοι, φίλοι και φίλες. Έχουμε μία έξυπνη οικογένεια γάτων. Ναι. Είστε πολλά καλοί ρε. Ρε Καρλούδι.